Φίλες και φίλοι προσκυνητές της Αγίας Γης, σας καλωσορίζουμε στο οδηπορικό μας. Μια προσπάθεια γνωριμίας με την ευλογημένη και αγιασμένη γη, όπου διαδραματίστηκαν τα κορυφαία γεγονότα της Παλαιάς και της Καινής Διαθήκης. Για όσους έχετε βρεθεί στην Αγία Γη, αυτό το οδηπορικό ελπίζουμε να αποτελέσει ένα ευχάριστο ενθύμιο και μια γλυκιά ανάμνηση του δικού σας προσκυνήματος. Για όλους εσάς όμως που δεν έχετε γνωρίσει από κοντά αυτά τα μέρη, ευχόμαστε να μπορέσει η προσπάθειά μας να αγγίξει λίγο την ψυχή σας, να μάθετε τα πανάγια προσκυνήματα και να νιώσετε, έστω και νοερά, πως βρίσκεστε εκεί, δίπλα τους. Κάθε εισαγωγή είναι πάντοτε δύσκολη. Αυτό μας το εγχείρημα θα θέλαμε να ξεφύγει από τα συνηθισμένα και ευχόμαστε να μπορέσει να φέρει καρπούς και αποτελέσματα. Ελπίζουμε ο Θεός μας να είναι αρρωγός της προσπάθειας και πριν ξεκινήσουμε, θα θέλαμε όλοι εσείς που τώρα παρακολουθείτε να ενώσετε τη φωνή σας μαζί με τη δική μας και να ευχαριστήσουμε τον Κύριο και Θεό μας. Σε Αυτόν άλλωστε αρμόζει και η δόξα και η τιμή και η προσκύνηση. Ας είναι άξιο το προσκύνημά μας. Η Αγία Γη είναι η περιοχή αυτή που μολονότι ανήκει στη γη μας, τη διεκδικεί ο ουρανός. Είναι το μέρος που γη και ουρανός ενώθηκαν για να ολοκληρωθεί το μυστήριο της Θείας Οικονομίας, η δική μας σωτηρία. Τα πανάγια προσκυνήματα, η Αγία Γη δηλαδή, βρίσκονται στη Μέση Ανατολή, όπου σήμερα μπορεί κανείς να φτάσει πολύ γρήγορα και άνετα και να κινηθεί με ασφάλεια, βαδίζοντας εκεί όπου περπάτησε ο ίδιος ο Θεός μας. Πόσο παράξενο, ειλικρινά ακούγεται αυτό. Να περπατάς στα μέρη όπου περπάτησε ως άνθρωπος ο Κύριος μας. Να αντικρίζεις το φτωχικό σπήλαιο στο οποίο γεννήθηκε. Την πόλη που μεγάλωσε. Τους τόπους στους οποίους κήρυξε το μήνυμα της αγάπης και έκανε τα θαύματά του. Και φυσικά, το βράχο της Σταυρώσεως και τον τάφο από τον οποίο αναστήθηκε. Και μόνο να αναλογιστείς κάτι τέτοιο, νιώθεις ρίγος και δέος. Η Αγία Γη ήταν και παραμένει 20 αιώνες τώρα η επιθυμία και το όνειρο εκατομμυρίων χριστιανών από κάθε γωνιά του κόσμου. Μελετώντας την Αγία Γραφή, η φαντασία πλάθει αυτά τα μέρη. Μα όταν βρίσκεσαι εκεί, συνειδητοποιείς το παράδοξο. Όλα αυτά που χρόνια διάβαζες και άκουγες υπάρχουν ακόμα. Είναι η στιγμή που το προσκύνημα γίνεται βίωμα και αρχίζεις πλέον να ζεις την Παλαιά και την Καινή Διαθήκη στους Αγίους Τόπους. Επίκεντρο κάθε προσκυνήματος στην Αγία Γη είναι η ευλογημένη πόλη της Ιερουσαλήμ, η Αγία Πόλη. Με ιστορία που ξεπερνά τους 35 αιώνες, η πόλη αυτή απλώνεται σε λόφους, πλαγιές και κοιλάδες. Το όνομά της σημαίνει Ειρήνη και εδώ, εκτός των άλλων, έζησε ο προφήτης και βασιλιάς Δαβίδ, αλλά και ο Σολομών, που της χάρισε τον περικαλή ναό της. Ο σπουδαίος αυτός ναός, το μέρος που οι Ισραηλίτες λάτρευαν το Θεό, καταστράφηκε το 70 μετά Χριστόν και από τότε μέχρι σήμερα δεν οικοδομήθηκε ξανά. Στη θέση του χτίστηκε τον 7ο αιώνα μετά την αραβική κατάκτηση της Αγίας Γης το μεγάλο μπλε τζαμί με το χρυσό τρούλο που δεσπόζει στην πόλη. Είναι το τέμενος του Ομάρ. Από την κορυφή του όρους των Ελαιών προσφέρεται πανοραμικά η πιο όμορφη θέα της πόλης. Κοντά στο μεγάλο μπλε τζαμί βρίσκεται το τέμενος Ελαξά, που ήταν παλαιότερα χριστιανικός ναός, κτίσμα του Ιουστινιανού, αφιερωμένος στη Θεοτόκο. Η Ιερουσαλήμ χωρίζεται σε παλαιά και νέα πόλη.
Η παλαιά είναι περιτριγυρισμένη από ψηλά τείχη που χτίστηκαν τον 16ο αιώνα, ενώ η νέα εκτείνεται έξω από αυτά και αναπτύσσεται ως μια σύγχρονη μεγαλούπολη δυτικού τύπου. Στα τείχη υπάρχουν 8 πύλες και η πιο σημαντική από αυτές είναι η Χρυσή Πύλη. Είναι η μόνη που είναι κλεισμένη, χτιστή. Σύμφωνα με την παράδοση, από την πύλη αυτή πέρασε θριαμβευτής ο Κύριός μας μία εβδομάδα πριν τη Σταύρωσή του, κατά την Κυριακή των Βαΐων. Αντικρίζοντας την πόλη από ψηλά, με δυσκολία διακρίνεις ανάμεσα στα κτίρια έναν μεγάλο τρούλο. Σκεπάζει το κενό μνημείο, τον τόπο όπου έθηκαν αυτόν. Το κορυφαίο προσκύνημα της χριστιανοσύνης είναι αναμφισβήτητα ο πανίερος ναός της Αναστάσεως. Πρόκειται για ένα μεγαλοπρεπές και συνάμα λιτό οικοδόμημα, που μολονότι καταλαμβάνει τεράστιο όγκο, δεν ξεχωρίζει ιδιαίτερα από τα γύρω κτίρια της παλαιάς πόλης της Ιερουσαλήμ. Τι λόγια θα μπορούσε να πει κανείς για το ναό αυτό και την περιπετειώδη ανά τους αιώνες ιστορία του? Κατασκευάστηκε αρχικά από την Αγία Ελένη, τη μητέρα του αυτοκράτορα Αγίου Κωνσταντίνου του Μεγάλου, στα μέσα περίπου του 4ου αιώνα. Από τότε πέρασε πολλές περιπέτειες και καταστροφές, ενώ στη σημερινή του μορφή οικοδομήθηκε το 1810. Καθημερινά, χιλιάδες επισκέπτες προσκυνητές από κάθε γωνιά του κόσμου φτάνουν εδώ, μπροστά στο ναό, στην Αγία Αυλή, προετοιμάζονται για τη γνωριμία τους με τα ιερότερα και αγιότερα μέρη όλης της Οικουμένης. Πριν εισέλθει κάποιος στο ναό, αντικρίζει στα αριστερά της μεγάλης πόρτας μία σχισμένη κολόνα. Στα μέσα του 16ου αιώνα, με δόλο απαγορεύτηκε στους Ελληνοορθοδόξους η είσοδος στο ναό για την τελετή του Αγίου Φωτός. Ήταν μεγάλο Σάββατο μεσημέρι, όταν η κολόνα σχίστηκε με θαυμαστό τρόπο από το Άγιο Φως που ξεπήδησε από εκεί. Μέχρι σήμερα, η κολόνα παραμένει αδιάψευστος μάρτυρας του μοναδικού εκείνου θαύματος. Αυτό το θαύμα αντίκρισε ο Άραβας που καλούσε τους μουσουλμάνους σε προσευχή, ανεβασμένος στο μιναρέ απέναντι από το ναό. Θαύμασε το γεγονός και αμέσως ομολόγησε την πίστη του στον ένα και αληθινό Θεό των Ορθοδόξων Χριστιανών, βρίσκοντας μαρτυρικό θάνατο από τους ομοθρήσκους του. Εισερχόμενος κάποιος στο ναό, αναλογίζεται πόσα εκατομμύρια προσκυνητών, ανάμεσά τους και χιλιάδες Αγίων, πέρασαν από εκεί. Τη στιγμή όμως που βλέπει το πρώτο προσκύνημα, ο χώρος και ο χρόνος αλλάζουν. Μεταφέρεται 20 αιώνες πίσω και μαζί με τον Ευαγγελιστή Ιωάννη ζει μία ώρα συγκλονιστική. Το υπέροχο ψηφιδωτό αναπαριστά το γεγονός που συνέβη εδώ. Όταν οι μυροφόρες με τους νυχτερινούς μαθητές Νικόδημο και Ιωσήφ κατέβασαν το νεκρό σώμα του Κυρίου μας, το προετοίμασαν σύμφωνα με τα έθιμα της εποχής για την ταφή. Κάτω από την μαρμάρινη πλάκα που σκεπάζει σήμερα τον τόπο, υπάρχει ο φυσικός βράχος που κατά την παράδοση ακούμπησαν το σώμα του Κυρίου μας μετά την αποκαθήλωσή του από το Σταυρό. Τα πρώτα δάκρυα εμφανίζονται στα μάτια των προσκυνητών που βρίσκονται όπως τότε ως άλλοι μυροφόροι για να προσφέρουν όχι τα καθιερωμένα για την ταφή, αλλά την προσευχή και την ηκεσία τους. Αυτό είναι το προσκύνημα της Αγίας Αποκαθήλωσης, το πρώτο του ναού, λίγα μέτρα μετά τη μεγάλη του είσοδο. Και ελθόντες εις τόπον λεγόμενον Γολγοθά, ο εστί λεγόμενος Κρανίου τόπος, σταυρώσαντες αυτόν, ο Ιησούς είπε «Τετέλεστε» και κλείνας την κεφαλήν παρέδωκε το πνεύμα.
Και ειδού το καταπέτασμα του ναού εσχίσθη και η γη εσύσθη και επέτρε εσχίσθησαν. Δεν υπάρχουν λόγια να προσθέσεις μετά την ευαγγελική περικοπή της Σταυρώσεως. Απλά δοξάζεις το Θεό που σε αξίωσε να βρεθείς στο φρικτό Γολγοθά, στον τόπο του κρανίου της υπέρτατης θυσίας. Όταν η Αγία Ελένη βρέθηκε στην Αγία Γη για να ανακαλύψει τα Πανάγια προσκυνήματα, ήταν εύκολο να εντοπίσει το Γολγοθά και τον τάφο του Κυρίου. Οι Ρωμαίοι είχαν κατασκευάσει ειδωλολατρικό ναό αφιερωμένο στην Αφροδίτη για να αποτρέπουν τους πρώτους χριστιανούς να συγκεντρώνονται στα μέρη αυτά. Ήδη τα τείχη της πόλης, όπως και το μέγεθός της, είχαν αλλάξει. Ο Γολγοθάς βρισκόταν πια μέσα στην πόλη, ενώ την εποχή που σταυρώθηκε ο Χριστός μας, ο χώρος της θυσίας του ήταν έξω από αυτήν. Γκρεμίζοντας η Αγία Ελένη τους βωμούς των ειδώλων, ανακάλυψε τα σημαντικότερα προσκυνήματα του κόσμου. Ο Γολγοθάς σώζεται σήμερα μέσα στο μεγάλο οικοδόμημα του Ναού της Αναστάσεως, στα δεξιά της κεντρικής εισόδου. Δύο πέτρινες κλίμακες οδηγούν στην κορυφή του λόφου που έχει διαμορφωθεί σε παρεκκλήσιο. Ακριβώς κάτω από την Ορθόδοξη Αγία Τράπεζα δείχνεται το σημείο που τοποθετήθηκε ο Σταυρός του Κυρίου μας. Τόπος πλημμυρισμένος από χάρη, ευλογία και ευωδία. Δεξιά και αριστερά από την Αγία Τράπεζα φαίνεται ο γυμνός βράχος του Γολγοθά με την ευδιάκριτη σχισμή που προκλήθηκε από το σεισμό που ακολούθησε τη φρικτή ώρα της Σταυρώσεως. Κορυφαία στιγμή είναι η τέλεση της Θείας Λειτουργίας στο Γολγοθά, όταν προσφέρεται το σώμα και το αίμα του Χριστού μας στο μέρος όπου χύθηκε το άχραντο και τίμιο αίμα του για τη δική μας σωτηρία. Ακριβώς κάτω από το φρικτό Γολγοθά έχει διαμορφωθεί ένα ορθόδοξο παρεκκλήσιο που είναι αφιερωμένο στον Άγιο Αδάμ τον Πρωτόπλαστο. Υπήρχε παλαιά παράδοση που έλεγε ότι ο Νόε, μετά τον κατακλυσμό, τοποθέτησε το κρανίο του Αδάμ στους πρόποδες του γυμνού αυτού βράχου. Γι' αυτό ονομάστηκε στα εβραϊκά Γολγοθάς, δηλαδή κρανίου τόπος, ενώ εξωτερικά θύμιζε κατά πολύ ανθρώπινο κρανίο. Στο βάθος του παρεκκλησίου διακρίνεται μέσα στο πλαίσιο η σχισμή στο βράχο που ξεκινά από την κορυφή του Γολγοθά και χάνεται στα βάθη της γης. Λίγα μέτρα μακρύτερα από το παρεκκλήσιο του Αδάμ υπάρχει ένα άλλο ορθόδοξο παρεκκλήσιο που διασώζει τμήμα από μια πέτρινη κολόνα. Αυτή βρισκόταν στο χώρο του Ρωμαϊκού Διοικητηρίου της εποχής. Εκεί όπου οι στρατιώτες περιέθηκαν αυτό χλαμίδα κοκκίνιν και πλέξαντε στέφανον εξακανθών επέθηκαν επί την κεφαλήν αυτού. Σύμφωνα με την παράδοση, ο Κύριός μας, όταν του φόρεσαν το ακάνθινο στεφάνι, καθόταν σε αυτήν την κολόνα που μεταφέρθηκε κατά τον 8ο αιώνα στο χώρο του Ναού της Αναστάσεως για να βρίσκεται κοντά στο χώρο που ολοκληρώθηκε το Θείο Δράμα. Αυτό είναι το παρεκκλήσιο του ακανθίνου στεφάνου. Δίπλα σχεδόν στο παρεκκλήσιο του ακανθίνου στεφάνου υπάρχει σκάλα που οδηγεί αρχικά σε ευρύχωρο παρεκκλήσιο που ανήκει στους Αρμενίους και στη συνέχεια σε χώρο που θυμίζει πολύ σπήλαιο. Πρόκειται για το χαμηλότερο σημείο του Ναού της Αναστάσεως.
από τους πρώτους χριστιανικούς χρόνους διατηρήθηκε ζωντανή παράδοση στους κατοίκους της Ιερουσαλήμ για το μέρος που πέταξαν οι Ρωμαίοι το Σταυρό του Κυρίου μας μετά τη φρικτή σταύρωσή του. Η παράδοση αυτή περνούσε από γενιά σε γενιά και έφτασε ως πληροφορία στην Αγία Ελένη, η οποία με πολλούς εργάτες ξεκίνησε μια κουραστική ανασκαφή. Ποιος ξέρει με πόση πίστη να προσευχόταν η Αγία μας για να ανακαλύψει αυτό που τόσο επιθυμούσε και που για σχεδόν τρεις αιώνες δεν είχε βρει κανένας. Ο Θεός ευλόγησε την προσπάθειά της και έτσι βρέθηκε ο Τίμιος Σταυρός μαζί με εκείνους των δύο ληστών. Μην μπορώντας να καταλάβει η Αγία Ελένη ποιος από τους τρεις ήταν ο Σταυρός του Κυρίου, τους άγγιξε στο σώμα μιας νεκρής γυναίκας που επρόκειτο να ταφεί στην περιοχή. Και τότε το μεγάλο θαύμα έγινε. Ο ζωοποιός Σταυρός χάρισε τη ζωή στη γυναίκα και αμέσως η Αγία Ελένη με τον Άγιο Μακάριο, επίσκοπο Ιεροσολύμων, ύψωσαν το αίτητο τρόπαιο στην κορυφή του Γολγοφά. Το μέρος που βρέθηκε ο Σταυρός του Κυρίου μας δείχνεται σήμερα στο μαρμαροστρωμένο δάπεδο και σημειώνεται με το σύμβολο του Σταυρού. Δίπλα στην κλίμακα που οδηγεί στο σπήλαιο της Ευρέσεως του Τιμίου Σταυρού υπάρχει το αρμενικό παρεκκλήσιο Διεμερίσαντο. Είναι αφιερωμένο στο φρικτό γεγονός που ακολούθησε τη Σταύρωση του Κυρίου, όταν οι στρατιώτες μοιράστηκαν τα ενδύματα του Κυρίου κατά την προφητεία που έλεγε «Διεμερίσαντο τα ημάτια μου εαυτής και επί των ηματισμών μου έβαλον κλήρον». Δίπλα στο αρμενικό παρεκκλήσιο υπάρχει το Ορθόδοξο που είναι αφιερωμένο σε ένα πρόσωπο που σχετίζεται με το Θείο Δράμα. Πρόκειται για τον Ρωμαίο εκατόνταρχο που την ώρα της Σταυρώσεως εκτελούσε την υπηρεσία του, επιβλέποντας ότι όλα γίνονταν σύμφωνα με τον νόμο. Όταν όμως είδε τον σεισμόν και τα γενόμενα, ομολόγησε «Αληθώς, Θεού Υιός Ινούτος». Σύντομα ο εκατόνταρχος που ανακάλυψε την πίστη στον αληθινό Θεό διώχθηκε με μίσος και τελικά αποκεφαλίστηκε, ενώ η τιμία κεφαλή του πετάχθηκε σε ακαθαρσίες για να χαθεί. Όμως ο Άγιος οδήγησε εκεί με θαυμαστό τρόπο μία τυφλή γυναίκα, η οποία μόλις βρήκε την κεφαλή του, βρήκε ξανά το φως της. Έτσι διασώθηκε το συναξάρι του Αγίου Εκατοντάρχου Λογκίνου, στον οποίο είναι αφιερωμένο και το παρεκκλήσιο. Ένας άλλος χώρος μέσα στο Ναό της Αναστάσεως περικλεί παρεκκλήσια αφιερωμένα σε περιστατικά που διασώζουν αρχαιότατες παραδόσεις χωρίς ωστόσο να αναφέρονται στην Αγία Γραφή. Έτσι λοιπόν οι προσκυνητές συναντούν το παρεκκλήσιο των Κλαπών με την πλάκα του βασανισμού του Κυρίου αλλά και το παρεκκλήσιο της προσωρινής φυλακής του Κυρίου ή της λιποθυμίας της Θεοτόκου. Κατά την παράδοση, στο μικρό αυτό σπηλαιώδη χώρο φυλάκισαν για λίγο το Χριστό μας μέχρι να προετοιμάσουν οι στρατιώτες τη σταύρωσή του. Μια άλλη παράδοση αναφέρει ότι στο σημείο αυτό η Παναγία μας λιποθύμησε όταν αντίκρισε για πρώτη φορά τον Κύριο στο Σταυρό. Στο βάθος του παρεκκλησίου σώζεται πίσω από μεταλλικό πλέγμα εικόνα της Παναγίας που την παριστάνει η μη λιπόθυμη. Έχοντας κάνει μία περιήγηση μέσα στο Ναό της Αναστάσεως, φτάνει η στιγμή να γνωρίσουμε το κορυφαίο προσκύνημα της Οικουμένης. Αυτό που 20 αιώνες τώρα μαρτυράει την μεγάλη αλήθεια. Ιέρθη, ουκ αστινόδε, είδε ο τόπος όπου έθηκαν αυτόν. Τι λόγια να περιγράψεις το ιερό κουβούκλιο του Παναγίου Τάφου? Με ποιες λέξεις να μεταφέρεις
τα συναισθήματα που νιώθεις. Το περίτεχνο αυτό, μεγάλο, μαρμάρινο οικοδόμημα, σκεπάζει τον τόπο όπου υπήρχε μνημείων κενών, ενώ ουδέπο ουδή σε τέθη. Τη σημερινή του μορφή έλαβε το 1810 από Έλληνα αρχιτέκτονα και μαστόρους. Πριν εισέλθει κάποιος στο κουβούκλιο, θα σταθεί με υπομονή στη σειρά. Είναι ο χρόνος που προσφέρεται για να προσευχηθεί και να παρατηρήσει εξωτερικά το μνημείο. Ολόγυρα, σκαλισμένες επιγραφές μόνο στα ελληνικά. Εικόνες της Αναστάσεως, της λαμπροφόρου αυτής εορτής, αλλά και δεκάδες αναμένα κανδύλια. Βρισκόμαστε ένα βήμα πριν και η ψυχή μας πλημμυρίζει αναστάσιμη χαρά. Ανάσταση Χριστού θεασάμενη. Το προσκύνημα στον Πανάγιο Τάφο θυμίζει τη μοιά των Σαββάτων, τότε που οι μυροφόρες όρθροβα Θεός έφταναν ακριβώς στο μέρος αυτό και απορούσαν τις αποκυλήσει των λίθων εκ της θύρας του μνημείου. Υπήρχε μεγάλος βράχος που κάλυπτε την είσοδο στο σπήλαιο του τάφου. Όμως εκείνο το ευλογημένο αναστάσιμο πρωινό, η μεγάλη πέτρα δεν ήταν στη θέση της. Άγγελος Κυρίου κατά βάσεξ ουρανού απεκύλησε τον λίθον και εκάθητο επάνω αυτού. Το ιερό κουβούκλιο εσωτερικά χωρίζεται σε δύο θαλάμους. Ο πρώτος ονομάζεται Άγιος Λίθος και περιλαμβάνει το μόνο τμήμα που σώζεται από τη μεγάλη πέτρα που σκέπαζε τη θύρα του μνημείου. Σήμερα το τμήμα του Αγίου Λίθου βρίσκεται μέσα στο μικρό μαρμάρινο κρατήρα και είναι το πρώτο που ασπάζεται ο προσκυνητής όταν εισέρχεται στο κουβούκλιο. Ήδη τα γόνατα λυγίζουν. Δεν έχεις πια χρόνο να σκεφτείς το παραμικρό. Ο χρόνος μοιάζει να έχει σταματήσει την ώρα που ο απαστράπτον άγγελος καλούσε τις μυροφόρες, αλλά και όλους μας από τότε. Δε φταίδεται των τόπων όπου έκειτο ο Κύριος. Ούτε τι υπάρχει στο χώρο κοιτάς, ούτε τις επιγραφές με τα ευαγγελικά αναστάσιμα χωρία, ούτε τα κανδύλια και τις παραστάσεις. Μόνο κρυφοκοιτάς με την άκρη των δακρυσμένων ματιών την εσωτερική θύρα και αφήνεις τα μάτια της ψυχής ορθάνυχτα, προσμένοντας την απερίγραπτη συγκίνηση. Την ανεπανάληπτη στιγμή ολόκληρου του προσκυνηματικού οδηπορικού. Εκεί μπροστά στα μάτια μας, βρίσκεται ο Πανάγιος και ζωοδόχος τάφος. Σκύβουμε και σχεδόν γονατιστοί προχωράμε μέσα στο δεύτερο χώρο του κουβουκλίου. Αυτός είναι ο τόπος όπου έθηκαν αυτόν. Και εδώ η επιγραφή αποκαλύπτει τα πάντα από μόνη της. Δεν χρειάζεται να πεις τίποτε άλλο. Δεν χρειάζεται να σκεφτείς τίποτα άλλο. Χριστός Ανέστη. Ανέστη. Στο χώρο αυτό, κάτω από τις μαρμάρινες πλάκες, υπάρχει λαξευμένο σε βράχο ο τάφος του Κυρίου. Είναι το μέρος που εμείς οι άνθρωποι τοποθετήσαμε τον ίδιο το Θεό μας νεκρό για να αναστηθεί τριήμερος για τη δική μας σωτηρία.
και είναι να απορείς πως ο αχώρητος χώρεσε στο μικρό αυτό μνήμα. Στο μέρος αυτό, κάθε μεγάλο Σάββατο μεσημέρι, εισέρχεται μόνος ο Ελληνορθόδοξος Πατριάρχης Ιεροσολύμων και γονατιστός μπροστά στον Πανάγιο Τάφο διαβάζει την ευχή του Αγίου Φωτός. Είναι η στιγμή που με τρόπο θαυμαστό και ανεξήγητο το θείο φως ανάβει στα κεριά που κρατάει ο Πατριάρχης μας και στη συνέχεια αυτό το ευλογημένο φως μεταδίδει στους δεκάδες χιλιάδες προσκυνητές που κατακλείζουν εκείνη τη μέρα την Ιερουσαλήμ. Εδώ, πάνω στον Πανάγιο και Ζωοδόχο Τάφο, καθημερινά τελείται από εμάς τους Ορθοδόξους η Θεία Λειτουργία, ενώ έξω από το μνημείο η ελληνική επιγραφή αποδεικνύει την αλήθεια που θα έπρεπε να κάνει ολόκληρο το γένος μας περήφανο. Κτήμα και αφιέρωμα το Χριστό των Ορθοδόξων Ρωμαίων. Στο Ελληνορθόδοξο Πατριαρχείο Ιεροσολύμων και κατ' επέκταση σε ολόκληρο το ελληνικό γένος ανήκει το σπουδαιότερο προσκύνημα, όπως και όλα τα Πανάγια προσκυνήματα. Ένα γεγονός που δυστυχώς δεν έχουμε εκτιμήσει όσο θα έπρεπε εμείς οι Έλληνες. Πάνω από το κουβούκλιο του Παναγίου Τάφου, που περιβάλλεται από τη σκεπαστή ροτόντα, υπάρχει μεγάλος στρούλος. Εσωτερικά είναι διακοσμημένος με έναν ολόχρυσο ήλιο με 12 ακτίνες, συμβολίζοντας τον νοητό της δικαιοσύνης ήλιο και τους 12 αποστόλους του. Απέναντι από το κουβούκλιο του Παναγίου Τάφου υπάρχει η κεντρική εκκλησία του Πανιέρου Ναού της Αναστάσεως, που βρίσκεται και στο μέσο του οικοδομικού συμπλέγματος. Είναι ο χώρος όπου λειτουργούν μόνο οι Ορθόδοξοι και σκεπάζεται από τρούλο με ανεκτήμητης αξίας και ομορφιάς βυζαντινά ψηφιδωτά. Ολόκληρος ο χώρος αυτός ονομάζεται Καθολικό και στο ένα άκρο του σώζεται μικρός κρατήρας που η παράδοση ονομάζει Ομφαλό της Γης, αφού είναι τοποθετημένος στο κέντρο του ναού, με το ναό να βρίσκεται στο κέντρο της Αγίας Γης. Πριν φύγουμε από το ναό της Αναστάσεως, πραγματικά δεν ξέρουμε τι να πρωτοσυγκρατήσουμε. Ίσως μόνο μαζί με τον Απόστολο Παύλο θα μπορούσαμε όλοι μας να ομολογήσουμε πως στον αγιασμένο αυτό χώρο, παντή τρόπο, είτε προφάση, είτε αληθεία, Χριστός καταγγέλλεται. Και ηγαγών αυτών επί των Πιλάτων και λέγει αυτής, «Τι ουν ποιήσω Ιησούν των λεγόμενων Χριστών, λέγουσιν πάντες σταυρωθεί του». Χρειάζονται άραγε περισσότερα λόγια για το μέρος αυτό που σώζεται μέχρι και σήμερα μέσα στην πόλη της Ιερουσαλήμ, όπως τότε κοντά στα τείχη της ως το φοβερό δικαστήριο, έτσι και τώρα, ως το φοβερότατο κριτήριο που καταδίκασε τον κριτή της Οικουμένης. Είναι το πρετόριο. Ο χώρος δηλαδή που διέμενε και ασκούσε την εξουσία του ο Ρωμαίος πρέτορας, ο διοικητής εκείνων των χρόνων. Το μέρος αυτό, που εξωτερικά έχει αλλάξει ριζικά, έγινε η πιο άδικη δίκη όλων των εποχών. Εδώ, μετά το συγκλονιστικό διάλογο του Πιλάτου με τον Κύριο, με τη συμμετοχή του μανιασμένου πλήθους που είχε συγκεντρωθεί στο λιθόστρωτο έξω από το διοικητήριο, εμείς οι άνθρωποι καταδικάσαμε σε σταυρικό θάνατο τον ίδιο το Θεό μας. Στους υπόγειους χώρους του μοναστηριού δείχνεται μέσα σε φυσικό σπήλαιο, λαξευμένο σε βράχο, η φυλακή του Χριστού. Είναι το μέρος που ο σωτήρας και λυτρωτής του κόσμου υπέμεινε με ταπείνωση κάθε εξευτελισμό, κοροϊδίες, μαστίγωση, ακάνθινο στεφάν. Μέσα στο σπήλαιο νιώθεις ξανά την ψυχή να μικραίνει,
να γίνεται ελάχιστη, αντικρίζοντας το μέρος όπου φυλάκισαν και βασάνισαν τον Κύριο. Τις δύο οπές στο βράχο, που διασώζει η παράδοση ότι από αυτές πέρασαν τα άχραντα πόδια του Κυρίου για να τον βασανίσουν ακόμα περισσότερο. Και βαστάζων των σταυρών αυτού, εξήλθεν ο Κύριός μας και ακολουθώντας ανηφορική διαδρομή, κατέληξε στο φρικτό Γολγοθά. Από τότε πέρασαν 20 αιώνες. Η πόλη καταστράφηκε και οικοδομήθηκε πολλές φορές. Άλλαξε πολύ. Όμως μία διαδρομή παραμένει μέχρι σήμερα σχεδόν ίδια, πάντα με το ίδιο βαρύ και σκληρό όνομα. Οδός του μαρτυρίου. Via Dolorosa. Από εκείνη τη φρικτή μέρα της πορείας του Σταυρού, οι πιστοί ακολουθούν τη διαδρομή αυτή συμμετέχοντας νοερά στο θείο δράμα. Άλλοτε μεταφέροντας και οι ίδιοι Σταυρό, άλλοτε ψάλλοντας και άλλες φορές πάλι σιωπηλοί και συντετριμμένοι. Σήμερα, στην Οδό του Μαρτυρίου, που ξεκινάει μπροστά από το Πρετόριο και καταλήγει στο Ναό της Αναστάσεως, υπάρχουν δεκάδες μικροκαταστήματα, θυμίζοντας μεγάλο ανατολίτικο παζάρι, όπως και ολόκληρη η παλαιά πόλη. Σύμφωνα με τους Ευαγγελιστές, οι στρατιώτες, αγκαρεύουσι Σίμωνα Κυριναίων, είναι Άρη των Σταυρών αυτού. Κατά την παράδοση, ο Κύριός μας λύγησε υπό το βάρος του Σταυρού και τότε, όταν έπεσε στη γη, αποτυπώθηκε το ίχνος από την άχραντη παλάμη του στο βράχο. Αυτό το βράχο συνηθίζουν να αγγίζουν ή να ασπάζονται όσοι προσκυνητές βαδίζουν στην Οδό του Μαρτυρίου. Βρίσκεται περίπου στο μέσο της διαδρομής και δεν είναι πλέον στο δάπεδο, αλλά σε πλαϊνό τοίχο. Λίγο μακρύτερα από το Πρετόριο και ανάμεσα στις κατοικίες και τα σοκάκια της παλαιάς πόλης, υπάρχει το Ελληνοορθόδοξο Μοναστήρι του Αγίου Νικοδήμου. Σύμφωνα με την παράδοση, στο χώρο αυτό έγινε η περίφημη νυχτερινή συνάντηση και συνομιλία του Κυρίου με τον Νικόδημο, που κατήχε σπουδαίο αξίωμα την εποχή εκείνη. Όταν πολλούς αιώνες αργότερα έγιναν ανασκαφές στο χώρο αυτό, ανακάλυψαν ποσότητες από φακή και ταυτίστηκε η περιοχή με τα μαγειρία που υπήρχαν την εποχή της Αγίας Ελένης για να τρώνε φακές οι πολλοί εργάτες που συμμετείχαν στην οικοδόμηση των εκκλησιών της Αγίας Γης. Έτσι έμεινε γνωστό ως μοναστήρι της Φακής, ενώ το τεράστιο τσουκάλι που δείχνεται στο ναό πιστεύεται ότι είναι από εκείνη την εποχή. Σε υπόγειο χώρο της Μονής δείχνεται ένα μικρό σπήλαιο, όπου κατά την παράδοση ο Ηρώδης είχε φυλακίσει τον Απόστολο Πέτρο με σκοπό να τον θανατώσει. Το βράδυ όμως, πριν την καταδίκη του, άγγελος Κυρίου επέστη και ήγηρεν αυτόν. Και αμέσως οι αλυσίδες με τις οποίες ήταν δεμένος έπεσαν από τα χέρια του και ο άγγελος τον οδήγησε έξω από τη φυλακή με θαυμαστό τρόπο. Λίγο μακρύτερα σώζονται τα ερείπια της προβατικής κολυμβήθρας, αυτής που είχε 5 στοές. Εκεί έγινε από τον Κύριό μας η θεραπεία του αρρώστου που περίμενε για 38 χρόνια, όπως αναφέρεται στο Ευαγγέλιο του Ιωάννου. Σήμερα ο ερυπωμένος χώρος ανήκει στους καθολικούς, ενώ ακριβώς δίπλα υπάρχει το μοναστήρι των Αγίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άννη. Υπήρχε ισχυρή παράδοση ότι η κατοικία των Αγίων Θεοπατώρων ήταν στην περιοχή αυτή. Στο μέρος, από τους πρώτους αιώνες, οικοδομήθηκε ναός που καταστράφηκε πολλές φορές στο διάβα των αιώνων. Το σημερινό μοναστήρι σκεπάζει 3 υπόγεια σπήλαια με παλαιά λιτή ψηφιδωτή διακόσμηση. Πρώτο, θέλει η παράδοση, να είναι το μέρος που γεννήθηκε η Παναγία μας. Στο επόμενο σπήλαιο προσεύχονταν οι γονείς της για να αποκτήσουν παιδί, αφού ήταν άκληροι. Ακόμα χαμηλότερα υπήρχαν οι τάφοι των Αγίων Ιωακήμ και Άννης, μέχρι τη στιγμή που μεταφέρθηκαν στη Γεθσημανή
κοντά στον τάφο της Παναγίας. Μοναστήρι των Αγίων Ιωακήμ και Άνης βρίσκεται σχεδόν δίπλα στα ψηλά τείχη της πόλης. Έξω από τα τείχη και σε κοντινή απόσταση υπάρχει μία μικρή κοιλάδα. Για την ακρίβεια, η κοιλάδα αυτή σχηματίζεται στους πρόποδες του όρους των Ελαιών και μέχρι σήμερα ονομάζεται Γεθσημανή. Το όνομα αυτό στα εβραϊκά σημαίνει ελαιοτριβείο. Προφανώς, γιατί από τα πολύ παλιά χρόνια οι κάτοικοι έφερναν εδώ τις ελιές που συγκέντρωναν στο όρος των Ελαιών για να κάνουν το λάδι τους. Η Γεθσημανή σήμερα έχει να παρουσιάσει πολλά στους προσκυνητές, με πιο σημαντικό και συγκινητικό τον υπόγειο ναό της Κοιμήσεως της Θεοτόκου. Για να φτάσει κάποιος στο επίπεδο του ναού πρέπει να κατέβει μια φαρδιά πέτρινη σκάλα με 48 σκαλοπάτια. Στο μέσο περίπου και δεξιά θα συναντήσει τους τάφους των γονέων της Παναγίας μας που μεταφέρθηκαν εδώ από το μοναστήρι των Θεοπατώρων. Απέναντί τους δείχνεται ο τάφος του Αγίου Ιωσήφ του Μνήστορος. Στο χαμηλότερο επίπεδο του ναού υπάρχει ένα πέτρινο κουβούκλιο. Αυτό σκεπάζει τον τόπο που οι Απόστολοι, αφού συγκεντρώθηκαν από τα πέρατα της Οικουμένης, όπου βρίσκονταν για να κηρύξουν το μήνυμα του Ευαγγελίου του Κυρίου, παρέλαβαν το σώμα της Θεοτόκου και το κίδεψαν στη Γεθσημανή το χωρίο. Κατά την παράδοση, εδώ είχαν τα κτήματά τους οι γονείς της Παναγίας μας, και έτσι οι Απόστολοι την ενταφίασαν σε αυτά. Μέσα στο κουβούκλιο σώζεται μέχρι σήμερα το πάνσεπτο θεομητορικό μνήμα, ο τάφος της Παναγίας. Ο τόπος που καθημερινά τελείται η Θεία Λειτουργία και δέχεται χιλιάδες επισκέπτες προσκυνητές που με πίστη παρακαλούν τη μεγάλη μας Μεσήτρια, την Κυρία Θεοτόκο. Ο τάφος είναι λαξευμένος σε βράχο και είναι φυσικά κενός. Η Παναγία μας, τρεις μέρες μετά την κοίμησή της και την ταφή της, μετέστη ένσωμος στους ουρανούς. Δεν θα μπορούσε το σώμα της, που είχε γεννήσει ως άνθρωπο τον ίδιο τον Θεό μας, να παραδοθεί στη φυσική φθορά. Εν τη κοιμήση των κόσμων ου κατέλειπες Θεοτόκε, μετέστης προς την ζωή μητήρη υπάρχουσα της ζωής και τες πρεσβείες τέσσες λυτρωμένη εκ θανάτωτας ψυχάς ημών. Φέρειρε, πρήρε, μόνο συγκίνηση μπορείς να νιώσεις εδώ, αλλά και μία ανεξήγητη οικειότητα. Είναι ο τάφος της μητέρας του Θεού και των ανθρώπων. Της μητέρας που παρακαλούμε σε κάθε δύσκολη στιγμή να μας προστατέψει. Είναι αυτή που εν τη κοιμήση το κόσμο ου κατέλειπε, αλλά πάντοτε είναι δίπλα μας και μας συμπαραστέκεται με αμέτρητες θαυμαστές της παρεμβάσεις.
πίσω ακριβώς από το κουβούκλιο που σκεπάζει τον τάφο της Θεοτόκου, υπάρχει ένας μεγάλος μαρμάρινος θρόνος που στεγάζει τη θαυματουργό εικόνα της Παναγίας της Ιεροσολυμίτισσας. Η εικόνα αυτή βρέθηκε τον 19ο αιώνα με θαυματουργικό τρόπο στο ρωσικό ορθόδοξο μοναστήρι της Αγίας Μαρίας της Μαγδαληνής, που βρίσκεται λίγο μακρύτερα από τον τάφο της Θεοτόκου. Θεωρείται αχυροποίητος και εκατοντάδες θαύματα έχουν συμβεί μπροστά της σε όσους με πίστη επικαλέστηκαν τη χάρη της Παναγίας μας. Για τη συγκεκριμένη εικόνα, ο μακαριστός γέροντας Παΐσιος, που είχε αξιωθεί να δει ζωντανή την Παναγία μας όσο ο ίδιος ζούσε, έλεγε πως από όλες τις εικόνες της Παναγίας που είχε δει, αυτή της Ιεροσολυμίτισσας του θύμιζε περισσότερο το πρόσωπο της Θεοτόκου. Ιησούς εξήλθε συν τις μαθητές αυτού πέραν του χυμάρου των κέδρων, όπου είναι κήπος, εις χωρίων λεγόμενον Γεθσημανή. Και γενόμενος εν αγωνία, εκτενέστερον προσήφιετο. Εγένετο δε ο υδρός αυτού ως η θρόμβη αίματος, καταβαίνοντες επί την υγιήν. Οι Ευαγγελιστές περιγράφουν τη φοβερή ώρα. Ήταν το τελευταίο βράδυ του Κυρίου, όταν λίγο πριν το πάθος του στάθηκε στην περιοχή αυτή και προσευχήθηκε. «Πάτερ μου, ή δυνατόν εστί, παρελθέτω απ' εμού το ποτήριον τούτο. Πλην ούχος εγώ θέλω, αλλώς σύ». Από τον κήπο της Γεθσημανή σήμερα σώζονται αυτές οι υπεραιωνόβιες ελιές. Κάπου εδώ στεκόταν ο Κύριος για να προσευχηθεί. Κάπου εδώ αποκοιμήθηκαν οι μαθητές την ώρα της αγωνίας του Κυρίου. Κάπου εδώ ο Ιούδας ο Δισεβής με το προδοτικό φίλημα παρέδωσε τον διδάσκαλο στους στρατιώτες, τους γραμματείς και τον όχλο που ακολουθούσε για να τον συλλάβουν. Μέσα στη Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία των Εθνών δείχνεται βράχος που λέει η παράδοση ότι σε αυτόν στεκόταν ο Κύριος την ώρα που γεμάτος αγωνία προσευχόταν. Ο μικρός κήπος βρίσκεται σήμερα στο χώρο του Καθολικού Μοναστηριού. Αφήνουμε για λίγο τη φαντασία μας να αναπλάσει την περιοχή όπως θα ήταν τότε, και νιώθουμε την καρδιά μας σφιγμένη. Είναι το παράπονο του Κυρίου. «Ουκ ισχύσατε μίαν ώραν, γρηγορήσε με τεμού». Από το μέρος αυτό τον οδήγησαν σαν τον τελευταίο κακούργο στο συνέδριο των Ιουδαίων, στην οικία των αρχιερέων. Εκεί τον βρήκαν ένοχο και εκεί, στην αυλή του συνεδρίου, ο φοβισμένος Πέτρος τον αρνήθηκε. Σήμερα υπάρχει εκκλησία εκεί που διασώζει η παράδοση ότι ήταν το σπίτι του Καϊάφα. Ανάμεσα στο ορός των ελαιών και τα τείχη της παλαιάς πόλης των Ιεροσολύμων, δίπλα στην κοιλάδα της Γεθσημανή, απλώνεται η κοιλάδα του Ιωσαφάτ. Υπάρχουν παλαιές παραδόσεις που λένε ότι εδώ θα γίνει η μέλουσα κρίση. Φαίνεται πως οι παραδόσεις αυτές για την κρίση και την ανάσταση των νεκρών ήταν έντονες και στις τρεις μεγάλες μονοθεϊστικές θρησκείες της περιοχής. Γι' αυτό και στην κοιλάδα υπάρχουν μεγάλα νεκροταφεία. Στην άκρη της κοιλάδας υπάρχει μεγάλο οικοδόμημα που ανήκει στο Ελληνορθόδοξο Πατριαρχείο Ιεροσολύμων. Είναι η Ιερά Μονή του Αγίου Πρωτομάρτυρα και Αρχιδιακόνου Στεφάνου.
είναι σχετικά νέα κατασκευή και οικοδομήθηκε εκεί όπου σύμφωνα με τις πράξεις των Αποστόλων οι Ιουδαίοι της εποχής, εκβαλώντες έξω της πόλεως, ελιθοβόλουν. Σε υπόγειο στεγασμένο χώρο δείχνεται βραχώδης περιοχή στην οποία κατά την παράδοση στεκόταν ο Άγιος Στέφανος την ώρα του μαρτυρίου του λέγοντας «Κύριε, μη στήσεις αυτής την αμαρτίαν ταύτην». Λίγα μέτρα μακρύτερα, μέσα στην ίδια κοιλάδα, δείχνεται και ο τάφος του Αβεσσαλόμ, του επαναστάτη γιού του Δαβίδ. Λίγο πιο πέρα έγινε η συνάντηση του Κυρίου με τον εκγενετή Στυφλό, του οποίου τα μάτια κάλυψε με πυλό ο Κύριος και τον έστειλε στην κολυμβήθρα του Σιλοάμ. Το όνομά της σημαίνει απεσταλμένος και βρίσκεται στην άκρη της περιοχής Σιλοάμ που είναι χτισμένη στους πρόποδες του όρους των Ελαιών. Μέχρι σήμερα, μέσα στα νερά της κολυμβήθρας, σώζονται ίχνη από την εκκλησία που είχε χτίσει η Αγία Ελένη. Στο μέρος αυτό, ο τυφλός έπλυνε τα μάτια του και ξαναβρήκε το φως του, όπως του είχε πει ο Κύριος. Από τότε, η παράδοση λέει ότι το νερό της κολυμβήθρας θεραπεύει τις οφθαλμολογικές παθήσεις, ενώ συχνά έρχονται επισκέπτες για να βουτήξουν στα νερά που πηγάζουν από υπόγειο βραχώδες ρήγμα. Απέναντι από το χωριό Σιλοάμ και σε μικρή απόσταση από τη Γεθσημανή βρίσκεται το μοναστήρι του Αγίου Ονουφρίου. Είναι χτισμένο στον τόπο που αγόρασαν οι αρχιερείς με τα 300 αργύρια που τους επέστρεψε ο Ιούδας όταν είδε ότι καταδικάστηκε ο Κύριος. Συμβούλιον δε λαβώντες, ηγόρασαν εξ αυτών τον αγρόν του Κεραμαίος εις ταφήν της Ξένης. Διό εκλήθη ο αγρός εκείνος, αγρός αίματος έως τη σήμερον. Στους χώρους της Μονής, που είναι χτισμένοι στον αγρό του Κεραμαίος, σώζονται πολλοί τάφοι λαξευμένοι σε βράχο, όπου κατά τους πρώτους αιώνες έθαβαν τα σώματα των προσκυνητών που πέθαιναν στα Ιεροσόλυμα. Η παράδοση αναφέρει ότι η αποσύνθεση των σωμάτων που θάβονταν εδώ γινόταν μέσα σε 24 ώρες. Στη Μονή ακόμα υπάρχει και ο τάφος του πρώτου Πατριάρχου Ιεροσολύμων, του Αγίου Ιουβεναλίου. Η εκκλησία του μοναστηριού περικλείει το μικρό φυσικό σπήλαιο, όπου σύμφωνα με την παράδοση παρέμεινε για διάστημα περίπου 2 ετών με άσκηση και προσευχή ο Άγιος Ονούφριος. Στον Άγιο αυτό είναι αφιερωμένο και ολόκληρο το μοναστήρι. Πάνω από τον κήπο της Γεθσημανή και το Καθολικό Μοναστήρι, στην πλαγιά του όρους των Ελαιών, βρίσκεται το Ρωσικό Ορθόδοξο Μοναστήρι που είναι αφιερωμένο στην Αγία Μαρία τη Μαγδαληνή, εκεί όπου βρέθηκε με τρόπο θαυμαστό η εικόνα της Παναγίας της Ιεροσολυμίτισσας. Το όρος των Ελαιών είναι στην πραγματικότητα ένας υψηλός λόφος που βρίσκεται απέναντι από την παλαιά πόλη της Ιερουσαλήμ και από την κορυφή του προσφέρεται θέα πανοραμική.
Στο όρος αυτό έχουν συμβεί αρκετά περιστατικά, σύμφωνα με την Αγία Γραφή, και η επίσκεψή του είναι επιβεβλημένη για τους προσκυνητές. Βλέποντας την πόλη από ψηλά, δεν μπορείς παρά να θυμηθείς τους γεμάτους παράπονο και θρήνο λόγους του Κυρίου. Ιερουσαλήμ, Ιερουσαλήμ, η αποκτήνουσα τους προφήτας και λιθοβολούσα τους απεσταλμένους προς αυτήν. Στην κορυφή του όρους υπάρχει ένα μικρό οκτάγωνο οικοδόμημα που χτίστηκε στα μέσα του 19ου αιώνα. Η Αγία Ελένη είχε χτίσει εκκλησία στο μέρος αυτό, που καταστράφηκε με τις επιδρομές και τις κατακτήσεις στους αιώνες που ακολούθησαν. Μέχρι και σήμερα υπάρχουν ίχνη από τους παλαιούς βυζαντινούς ναούς. Το οικοδόμημα καλύπτει το χώρο στον οποίο, σύμφωνα με την παράδοση, βρισκόταν ο Κύριός μας κατά την θεία του ανάληψη στους ουρανούς. Ανελήφθης εν δόξη Χριστέ ο Θεός ημών, χαροποίησας τους μαθητάς τη επαγγελία του Αγίου Πνεύματος, βεβαιωθέντων αυτών διά της ευλογίας, ότι σύ ο Υιός του Θεού, ο λυτρωτής του κόσμου. Μέσα στο οικοδόμημα δείχνεται στο δάπεδο βράχος, πάνω στον οποίο αποτυπώθηκαν τα ίχνη από τα άχραντα πέλματα του Κυρίου. Εδώ, 40 μέρες μετά την Ανάστασή του στεκόταν, όταν ενώπιον των μαθητών του, εγένετο εν το ευλογήν αυτών αυτής, διέστη επ' αυτών και ανεφέρετο εις των ουρανών. Αυτός είναι ο τόπος που στάθηκε για τελευταία φορά ως άνθρωπος στη γη ο Κύριος και Θεός μας και που γεμίζει συγκίνηση τους προσκυνητές. Λίγα μέτρα μακρύτερα από το σημείο της αναλήψεως του Κυρίου, υπάρχει μεγάλο μοναστήρι σε περιοχή που είναι κατάφυτη από ελιές. Ονομάζεται Μικρά Γαλιλαία, γιατί είναι ο τόπος στον οποίο κατά τους χρόνους του Χριστού υπήρχε πανδοχείο, στο οποίο κατέλυαν όσοι έρχονταν στα Ιεροσόλυμα από τη Γαλιλαία. Αρχαιότατη παράδοση αναφέρει ότι εκεί ήταν οι μαθητές συγκεντρωμένοι των θυρών και κλεισμένων δια των φόβων των Ιουδαίων το πρώτο εκείνο απόγευμα της Αναστάσεως, όταν τους παρουσιάστηκε ο Κύριος. Στο μέρος αυτό υπήρξε από τους πρώτους αιώνες προσκυνηματικό ενδιαφέρον και στη συνέχεια, όπως και σήμερα, ναός αφιερωμένος στους Αγίους Αποστόλους. Μέσα στο ναό δείχνεται ο χώρος της πρώτης εμφανίσεως του Κυρίου μετά την Ανάστασή Του, που η παράδοση θέλει να είναι και το μέρος από το οποίο οι μαθητές παρακολουθούσαν την ανάληψη του Κυρίου. Εδώ τους εμφανίστηκαν δύο άνδρες λευκοφορεμένοι, λέγοντας «Άνδρες Γαλιλαίοι, τι εστήκατε εμβλέποντες εις των ουρανών?» Και τους διαβεβαίωσαν ότι με τον ίδιο τρόπο που έφυγε ο Κύριος για τον ουρανό, θα επανέλθει κατά την δεύτερη και ένδοξη παρουσία Του. Από αυτόν τον αγγελικό χαιρετισμό, το προσκύνημα ονομάζεται και Μονή των Γαλιλαίων Ανδρών. Στο ιερό του ναού υπάρχει ο παλαιός μεγάλος σταυρός από τον φρικτό Γολγοθά, που καταστράφηκε στην πυρκαγιά του 1808. Είναι άξιο θαυμασμού το γεγονός ότι μολονότι ο σταυρός έχει φθαρεί από τη φωτιά, το τμήμα του, στο οποίο ήταν αγιογραφημένο το σώμα του Χριστού, παρέμεινε αναλύωτο. Έξω από την εκκλησία της Μονής
υπάρχει υπαίθριος περιφραγμένος χώρος που λέγεται Τράπεζα του Χριστού. Κατά την παράδοση, είναι το μέρος που εμφανίστηκε ο Κύριος μετά την Ανάστασή Του για να αποδείξει στους έμφοβους Αποστόλους που νόμιζαν ότι έβλεπαν κάποιο πνεύμα, ότι είναι ο ίδιος ο διδάσκαλος που ήξεραν. «Έχετε τι βρόσιμον ενθάδε?» τους ρώτησε, και όταν του έδωσαν ένα κομμάτι από ψητό ψάρι και από μελισσίου κυρίου, έφαγε μπροστά τους. Πίσω από την Τράπεζα του Χριστού υπάρχουν δύο παλαιότατα τμήματα από κίονες του αρχαίου ναού των Αποστόλων, συμβολίζοντας τους δύο λευκοντυμένους αγγέλους. Μέσα στη μεγάλη έκταση του μοναστηριού υπάρχει ένα ακόμα προσκύνημα. Είναι ο μικρός ναός του Ευαγγελισμού της Μεταστάσεως της Θεοτόκου, που είναι χτισμένος πάνω σε ερείπια παλαιότερου ναού. Σύμφωνα με τις αρχαίες παραδόσεις της Εκκλησίας των Ιεροσολύμων και την πατερική διδασκαλία, η Παναγία μας, μετά την ανάληψη του Κυρίου, ερχόταν καθημερινά στην κορυφή του όρους των Ελαιών, κοντά στο σημείο που είχε δει για τελευταία φορά τον Υιό της και προσευχόταν. Εδώ λοιπόν, μία μέρα, της παρουσιάστηκε ο Αρχάγγελος Γαβριήλ για να της ευαγγελιστεί την μετάστασή της στους ουρανούς μετά από 3 μέρες. Αυτό το γεγονός τιμάται στο παρεκκλήσιο και κάτω από την Αγία Τράπεζα σημειώνεται το μέρος στο οποίο προσευχόταν η Θεοτόκος. Η παράδοση αναφέρει πως όταν η Παναγία μας προσευχόταν, τα δέντρα του όρους έγερναν τα κλαδιά τους, προσφέροντας η πλάση με τον τρόπο αυτό τιμή και σεβασμό στην Παναμόμητο Μητέρα του Θεού. Το προσκύνημα πανηγυρίζει κάθε χρόνο στις 12 Αυγούστου, 3 μέρες πριν την εορτή της κοιμήσεως της Θεοτόκου. «Και ότε ήγγισαν εις Ιεροσόλυμα και ήλθον εις Βηθφαγή προς το όρος των Ελαιών, ο Ιησούς έστειλε 2 μαθητές να βρουν και να του φέρουν όνων δεδεμένην και πόλων με ταυτής. Πάνω στο γαϊδουράκι άπλωσαν τα ενδύματά τους οι μαθητές και έτσι πραγματοποιήθηκε η θριαμβευτική είσοδος του Κυρίου στα Ιεροσόλυμα. Οι κάτοικοι της πόλης τον υποδέχτηκαν σαν τον αναμενόμενο Μεσσία με τα βαΐα των Φινίκων. Μέχρι σήμερα, στην ανατολική πλαγιά του όρους των Ελαιών, βρίσκεται η περιοχή που φέρει το όνομα Βηθφαγή, στην οποία βρίσκεται Ελληνορθόδοξο μοναστήρι. Εδώ, σε μικρό προστατευόμενο χώρο, διαμορφωμένο σε παρεκκλήσιο, υπάρχει ο βράχος που η παράδοση αναφέρει ότι πάτησε ο Κύριος για να ανέβει στο γαϊδουράκι. Στο μέρος αυτό, για μία ακόμα φορά, μεταφέρεσαι αιώνες πίσω. Ζεις το τώρα, μα όλα είναι όπως τότε, όπως αναφέρονται στην Αγία Γραφή. Το καιρό εκείνο, εισήλθεν Ιησούς εις κόμην Τινά. Γινή δε της, ονόματι Μάρθα, και αδελφή καλουμένη Μαρία. Ο Ευαγγελιστής αναφέρει μία από τις επισκέψεις του Κυρίου στη Βιθανία, η οποία μέχρι και σήμερα βρίσκεται στους ανατολικούς πρόποδες του όρους των Ελαιών, σχεδόν 3 χιλιόμετρα μακριά από τα Ιεροσόλυμα. Ηγάπα δε ο Ιησούς την Μάρθαν και την αδελφήν αυτής και τον Λάζαρο. Γι' αυτό και συνήθιζε να τους επισκέπτεται. Σήμερα, στην περιοχή που οι ντόπιοι ονομάζουν χωριό του Λαζάρου, υπάρχει όμορφο γυναικείο μοναστήρι. Σύμφωνα με τον Ευαγγελιστή Ιωάννη, όταν ο Λάζαρος ασθένησε βαριά, οι αδελφές του ειδοποίησαν τον Κύριο, ο οποίος όμως έφτασε στην περιοχή
4 μέρες μετά την ταφή του φίλου του. Η Μάρθα υποδέχτηκε τον Ιησού για να του μεταφέρει το θλιβερό νέο και στο μέρος που τον συνάντησε χτίστηκε το μοναστήρι της Βιθανίας. Μέσα στο ναό δείχνεται ο βράχος στον οποίο, λέει η παράδοση, καθόταν ο Κύριος όταν τον συνάντησε η Μάρθα. Εδώ, στο χώρο του ναού, ακούστηκε από τον Κύριό μας η μεγάλη και παρήγορη αλήθεια. «Εγώ είμαι η Ανάστασης και η ζωή. Ο πιστεύων εις εμέ, καν αποθάνει, ζήσετε». Στο ίδιο μέρος ήρθε λίγο αργότερα και η άλλη αδελφή, η Μαρία, και κατά τη συνομιλία τους, ο Κύριος δάκρυσε, προκαλώντας το θαυμασμό των κατοίκων που είχαν μαζευτεί εκεί. Όποια στιγμή κι αν βρεθούν εδώ οι προσκυνητές, νιώθουν πως είναι παραμονές της Μεγάλης Εβδομάδας. Στο μοναστήρι αυτό έγινε μοναχή η γερόντισσα Γαβριηλία, που αφιέρωσε τη ζωή της με αγάπη και προσφορά στον πονεμένο συνάνθρωπο. Ηγούμενος και ανακαινιστής της μονής υπήρξε ο μακαριστός γέροντας Θεοδόσιος, του οποίου η ακλόνητη πίστη και αγάπη στον Κύριο ανταμείφθηκαν με πλούσια χαρίσματα από τον δωρεοδότη Θεό μας. Ήταν μία από τις μεγάλες πνευματικές μορφές της Αγίας Γης αλλά και ολόκληρης της Ορθοδοξίας. Ο γέροντας παρέδωσε την αγιασμένη ψυχή του στον Κύριο το 1991 και ο ταπεινός του τάφος σώζεται πίσω από την κόγχη του ιερού της Κεντρικής Εκκλησίας. Νιώθοντας ο προσκυνητής ότι βιώνει το Σάββατο του Λαζάρου, όταν ολοκληρώσει τη συγκινητική του επίσκεψη στο μοναστήρι, θα αναρωτηθεί «Πού τεθήκατε αυτόν?». Η αναμενόμενη απάντηση «Έρχου και είδε» θα τον κινητοποιήσει να μεταφερθεί μερικές εκατοντάδες μέτρα μακρύτερα. Εκεί όπου σώζεται μέχρι τις μέρες μας ο τάφος του Αγίου και Δικαίου φίλου του Χριστού Λαζάρου. Δίπλα από το χώρο του τάφου υπάρχει μεγάλη Ορθόδοξη Εκκλησία αφιερωμένη στον Άγιο που κτίστηκε το 1965, αφού οι ναοί που χτίστηκαν εδώ από τους πρώτους αιώνες καταστράφηκαν στο πέρασμα των χρόνων. Ο τάφος βρίσκεται σε υπόγειο λαξευμένο σε βράχο σπήλαιο και τελεί εδώ και αιώνες υπό μουσουλμανική κυριαρχία. Στους προσκυνητές επιτρέπεται η είσοδος έναντι αντιτίμου, αλλά μέσα στο χώρο δεν υπάρχει τίποτα το χριστιανικό. Κατεβαίνοντας τα 27 μεγάλα και απότομα σκαλοπάτια, το μόνο που κάνει ο προσκυνητής είναι να παρασύρεται στο αγιογραφικό ανάγνωσμα και να δακρύζει προσευχόμενος στο μέρος όπου έγινε το μεγάλο θαύμα. «Ιησούς έρχεται εις το μνημείον, ειν δε σπήλαιον. Φωνή μεγάλη εκράβγασε. Λάζαρε, δεύρω έξω. Και εξήλθεν ο τεθνικός». Αυτός είναι ο χώρος από τον οποίο αναστήθηκε ο ήδη τετραήμερος νεκρός Λάζαρος, υπακούοντας στο κάλεσμα του ζωοδότη, πλάστη και δημιουργού μας. Ο Άγιος Λάζαρος έζησε αρκετά ακόμα χρόνια και έγινε ο πρώτος επίσκοπος Κύπρου που μέχρι σήμερα, στη Λάρνακα, σώζεται και ο δεύτερος τάφος του. Στη μία άκρη της παλαιάς πόλης και έξω από τα τείχη της βρίσκεται ο λόφος της Αγίας Ιών. Πρόκειται για την περιοχή όπου υπήρχε η αρχαία Ακρόπολη και τα ανάκτορα του προφήτου και βασιλέως Δαβίδ.
Στον λόφο αυτό έγιναν πολλά περιστατικά που αναφέρονται στην Αγία Γραφή και την εποχή της Αγίας Ελένης κατασκευάστηκε για πρώτη φορά μεγάλη εκκλησία που δυστυχώς όμως καταστράφηκε στους επόμενους αιώνες. Στο χώρο της δείχνονται σήμερα τρία σημεία που παρουσιάζουν μεγάλο προσκυνηματικό ενδιαφέρον. Παλαιότερα και τα τρία μαζί με πολλά άλλα τα περιέκλειε η Εκκλησία της Ιών. Το πρώτο σημείο είναι το σημερινό καθολικό μοναστήρι που είναι χτισμένο εκεί που υπήρχε η οικία του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου. Κατά τη φρικτή ώρα της Σταυρώσεως, ο Κύριος, ειδών την μητέρα και τον μαθητή ον Ιγάπα, λέγει τη μητρή αυτού «Γίνε, είδε ο Υιός σου». Ήτα, λέγει το μαθητή «Είδε η μήτυρ σου». Από εκείνη τη στιγμή, ο Ιωάννης πήρε την Παναγία μας στο σπίτι του. Από αυτό το μέρος η Θεοτόκος πήγαινε καθημερινά να προσευχηθεί στο όρος των Ελαιών και εδώ, στο σπίτι του αγαπημένου μαθητή, παρέδωσε το πνεύμα της. Εδώ έγινε η κοίμησή της και αφού συγκεντρώθηκαν οι Απόστολοι, παρέλαβαν το νεκρό σώμα της και το μετέφεραν στη Γεθσημανή, όπου το κίδεψαν. Για το λόγο αυτό, στην υπόγεια κρύπτη του καθολικού μοναστηριού υπάρχει το άγαλμα της Παναγίας που την παριστάνει και κοιμημένη στο σημείο που κοιμήθηκε. Το δεύτερο μέρος που παρουσιάζει μέγιστο ενδιαφέρον για τον προσκυνητή είναι ένα υπερυψωμένο δωμάτιο με ψηλή οροφή. Είναι εμφανή τα ίχνη διαφόρων εποχών στους τοίχους, τους κίονες, τα τόξα, αλλά και τα παράθυρά του. Αυτό είναι το Ανώγιον Μέγα, ο χώρος όπου έγινε ο μυστικός δείπνος, το τελευταίο εκείνο συγκλονιστικό δείπνο του Κυρίου πριν το πάθος του. Είναι ο τόπος που έδωσε τις τελευταίες συμβουλές στους μαθητές, που τους δίδαξε την αγάπη και την ταπείνωση πλένοντας τα πόδια τους και που παρέδωσε σε όλους μας το σώμα και το αίμα του. Πώς μπορεί κάποιος να αναλογιστεί τα όσα έγιναν εδώ? Στο ίδιο μέρος έγινε η εμφάνιση του Κυρίου μετά την Ανάστασή του μεθημέρας 8, όταν ο Θωμάς που είχε δυσπιστήσει είδε και ψηλάφισε τον Χριστό μας και αναφώνησε «Ο Κύριός μου και ο Θεός μου», για να μακαρίσει στη συνέχεια ο Χριστός μας τους μη ειδώντες και πιστεύσαντες. Όμως κάτι ακόμα πιο εκπληκτικό συνέβη στο χώρο αυτό, που όλα τα χριστιανικά δόγματα δέχονται ότι είναι ο τόπος του μυστικού δείπνου. Εδώ ήταν όλοι οι μαθητές συγκεντρωμένοι την ημέρα της Πεντηκοστής, 50 μέρες δηλαδή μετά την Ανάσταση του Κυρίου, όταν ξαφνικά από τον ουρανό ήρθε βοή σαν δυνατός άνεμος. Και εμφανίστηκαν τότε γλώσσεως υπηρός. Και μία τέτοια πύρινη γλώσσα κάθισε πάνω σε κάθε μαθητή και επλήστησαν άπαντες Πνεύματος Αγίου. Ήταν η στιγμή που οι ταπεινοί και φοβισμένοι ψαράδες μετατρέπονταν σε ατρόμητους και γενναίους Αποστόλους και Κήρυκες του Ευαγγελίου του Χριστού. Ήταν η μέρα της επιφυτίσεως του Αγίου Πνεύματος, η γενέθλιος ημέρα της Εκκλησίας μας. Στον ίδιο χώρο, λέει η παράδοση, ότι έγινε η εκλογή του Ματθία που αντικατέστησε τον δισεβή Ιούδα, αλλά και η πρώτη Αποστολική Σύνοδος. Σήμερα ανήκει στους Εβραίους, που ωστόσο επιτρέπουν ελεύθερα την είσοδο στους επισκέπτες. Κάτω από το ευρύχωρο αυτό δωμάτιο βρίσκεται το τρίτο μέρος που ενδιαφέρει τους προσκυνητές. Εδώ δείχνεται σύμφωνα με την παράδοση ο τάφος του προφήτου και βασιλέως Δαβίδ, όπου καθημερινά εκατοντάδες Εβραίοι αλλά και χριστιανοί έρχονται να προσκυνήσουν. Μία φορά το χρόνο, το πρωί της Δευτέρας του Αγίου Πνεύματος, επιτρέπεται σε εμάς τους Ορθοδόξους να κάνουμε λιτανία, να θυμιάσουμε τον τάφο του Δαβίδ, που είναι Άγιος της Εκκλησίας μας, και να διαβάσουμε την ευχή της Γονικλησίας στο υπερόο του μυστικού δείπνου.
μακρύτερα, αλλά πάνω στον λόφο της Σιών, προς την πλευρά που αντικρίζει τη νέα πόλη της Ιερουσαλήμ, βρίσκεται η Ιερά Μονή της Αγίας Σιών, που στεγάζεται στο υπόγειο του μεγάλου οικοδομήματος της Πατριαρχικής Σχολής. Η σχολή λειτουργεί ως κανονικό γυμνάσιο και λύκειο, που ακολουθεί το πρόγραμμα του Ελληνικού Υπουργείου Παιδείας και φοιτούν αγόρια που διαμένουν στη σχολή ως οικότροφοι. Σκοπός είναι κάποιοι από τους μαθητές, μετά την ολοκλήρωση της φοίτησής τους, να παραμείνουν και να ενταχθούν στην αγιοταφική αδελφότητα. Στην Εκκλησία της Μονής, που είναι και η Εκκλησία της Σχολής, τελούνται οι καθημερινές ακολουθίες. Στο ιερό φυλάσσεται σε γυάλινη λάρνακα το σκήνομα του μακαριστού πατρός Φιλουμένου, που διακονούσε στο προσκύνημα του φρέατος του Ιακώβ και βρήκε μαρτυρικό θάνατο στις 29 Νοεμβρίου 1979, την ώρα που τελούσε τον Εσπερινό. Σφαγιάστηκε και κατακρεουργήθηκε με μίσος από φανατισμένους Εβραίους που μπήκαν κρυφά στο προσκύνημα και τον σκότωσαν με τσεκούρι. Όταν έγινε η εκταφή του, το σκήνομά του βρέθηκε άφθορο να ευωδιάζει. Πρόκειται για έναν σύγχρονο μάρτυρα. Σε ένα από τα ομορφότερα προάστια της νέας πόλης της Ιερουσαλήμ, σε μια καταπράσινη περιοχή, βρίσκεται η Ιερά Μονή Αγίου Σημεών του Θεοδόχου. Σύμφωνα με την παράδοση, ο Άγιος ήταν ένας από τους μεταφραστές της Παλαιάς Διαθήκης από το εβραϊκό πρωτότυπο στην ελληνική γλώσσα. Όταν όμως διάβαζε τις προφητείες για τη γέννηση του Μεσσία από Παρθένο γυναίκα, δυσπίστησε. Έριξε λοιπόν το δαχτυλίδι του στον Νείλο, λέγοντας πως αν ποτέ το ξαναέβρισκε, τότε θα πίστευε στις προφητείες. Λίγες μέρες μετά, ανακάλυψε το δαχτυλίδι του μέσα σε ένα ψάρι που έτρωγε. Αμέσως συγκλονίστηκε και παρακάλεσε το Θεό να τον αξιώσει να δει, πριν πεθάνει, το σωτήρα και λυτρωτή του κόσμου. Και πραγματικά, ο Θεός του χάρισε αυτό που επιθυμούσε, δηλαδή μη ειδήν θάνατον πριν ή ήδη τον Χριστόν Κυρίου. Ζούσε λοιπόν ο ευλαβής και δίκαιος Σιμεών στην Ιερουσαλήμ, όταν 40 μέρες μετά τη γέννηση του Κυρίου, η Παναγία μας και ο Άγιος Ιωσήφ έφεραν το βρέφος στο ναό, ακολουθώντας όσα ο Μωσαϊκός νόμος όριζε ότι έπρεπε να κάνουν. Ο γέροντας Σιμεών εδέξα το αυτό εις τα σαγκάλας αυτού και ευλόγησε τον Θεόν και είπε «Νίν απολύεις των δούλων σου δέσποτα, κατά το ρήμα σου εν ειρήνη», αφού είχε δει πλέον με τα μάτια του τη σωτηρία του κόσμου όλου. Λίγο αργότερα παρέδωσε το πνεύμα του και τον έθαψαν στα προάστια της Ιερουσαλήμ, όπου είχε τα κτήματα στα οποία διέμενε. Σε αυτά τα κτήματα, από τους πρώτους χριστιανικούς αιώνες, υπήρχε ναός και μέχρι σήμερα ο τάφος του Αγίου βρίσκεται μέσα στην κεντρική εκκλησία της Μονής, σκαλισμένο σε βράχο. Ο Άγιος Σιμεών ονομάστηκε Θεοδόχος επειδή υποδέχτηκε τον Κύριό μας ως βρέφος στον Ιουδαϊκό ναό. Τους προηγούμενους αιώνες, στο μοναστήρι συνήθιζε να αναπάβεται τους θερινούς μήνες ο Πατριάρχης, ενώ μέχρι και την ίδρυση του κράτους του Ισραήλ, γύρω από το μοναστήρι υπήρχε μεγάλη και ακμάζουσα ελληνική γειτονιά. Thank you.
σε μικρή απόσταση από το μοναστήρι του Αγίου Σημεών, βρίσκεται μία πλατιά κατάφυτη κοιλάδα. Στο μέσο της, σχεδόν, υψώνεται ένα πραγματικό κάστρο με πανύψηλα τείχη. Πρόκειται για την ιστορική μονή του Τιμίου Σταυρού. Οι παραδόσεις και οι πληροφορίες για την ίδρυσή της χάνονται στα βάθη των αιώνων. Το πιο πιθανό όμως είναι να δημιουργήθηκε την εποχή του Μεγάλου Ιουστινιανού ή του Αυτοκράτορα Ηρακλείου. Το μοναστήρι είναι χτισμένο στον τόπο που θέλει η παράδοση να ήταν φυτεμένο το δέντρο από το οποίο κατασκευάστηκε ο Σταυρός του Κυρίου μας. Κατά τους βιβλικούς χρόνους, ο Αβραάμ φιλοξένησε τους τρεις αγγέλους του Θεού που φεύγοντας, λέει η παράδοση, του άφησαν τα τρία ραβδιά τους. Μετά την καταστροφή των Σοδόμων, όταν ο Λότ αμάρτησε με τις κόρες του, ήρθε στον θείο του τον Αβραάμ να τον ρωτήσει τι έπρεπε να κάνει για να τον συγχωρέσει ο Θεός. Ο Αβραάμ του έδωσε τα τρία ξύλινα ραβδιά των αγγέλων, λέγοντάς του να τα φυτέψει και να τα ποτίσει με νερό από τον Ιορδάνη ποταμό. Αν τα ξύλα βλάστεναν, θα ήταν σημάδι από το Θεό ότι θα είχε δεχτεί τη μετάνοιά του. Ύστερα από πολλές ταλαιπωρίες και πειρασμούς, ο Λότ πότισε τα ξύλα που αμέσως δημιούργησαν ένα τρισύνθετο δέντρο από πεύκο, κυπαρίσι και κέδρο. Το παράξενο αυτό δέντρο, συνεχίζει η παράδοση, κόπηκε την εποχή του Σολομώντος για την κατασκευή του Ιουδαϊκού ναού. Αλλά επειδή το ξύλο άλλαζε συνεχώς διαστάσεις, το θεώρησαν καταραμένο και δεν το χρησιμοποίησαν. Αυτό το ξύλο θυμήθηκαν την εποχή που θα σταύρωναν τον Κύριό μας και το υπέδειξαν οι Εβραίοι για να δημιουργηθεί ο Σταυρός. Έτσι το καταραμένο ξύλο έγινε το τίμιο ξύλο. Το μέρος όπου ήταν φυτεμένο το δέντρο του Σταυρού δείχνεται στο δάπεδο του μικρού παρεκκλησίου πίσω από τον κεντρικό ναό της Μονής. Κυρίως ναός είναι ένα πραγματικό αρχιτεκτονικό αριστούργημα. Είναι βυζαντινού ρυθμού με μοναδικά ψηφιδωτά από τον 6ο αιώνα. Είναι τα πιο καλά διατηρημένα σε ολόκληρη την Αγία Γη. Το ίδιο και οι παλαιές στιχογραφίες με τις παραστάσεις Αγίων που σώζονται από τον 11ο αιώνα. Πολλές από τις αγιογραφίες έχουν επιγραφές και στη γεωργιανή γλώσσα. Για αρκετούς αιώνες το μοναστήρι του Σταυρού ήταν το κέντρο της Ορθόδοξης Ιβυρικής Αδελφότητας που είχε δημιουργηθεί στην Αγία Γη και είχε την οικονομική στήριξη των ηγεμόνων της Γεωργίας. Όμως οι συνεχείς επιδρομές στην Αγία Γη προκάλεσαν μεγάλα προβλήματα και σε αυτό το μοναστήρι που έφτασε σε σημείο οικονομικής εξαθλίωσης, οπότε και ανέλαβε το δύσκολο έργο της ανόρθωσης και σωτηρίας του το Πατριαρχείο μας. Το ιστορικό και σπουδαίο μοναστήρι έζησε μία λαμπρή περίοδο όταν διαμορφώθηκε κατάλληλα και λειτουργήσε για 55 χρόνια σε αυτό η περίφημη Θεολογική Σχολή του Σταυρού. Μέχρι σήμερα
υπάρχουν οι χώροι της κεντρικής τράπεζας της σχολής, αλλά και οι αίθουσες διδασκαλίας. Η σχολή αυτή, που ήταν το κάφημα του Πατριαρχείου Ιεροσολύμων, πρόσφερε στην Εκκλησία μας μεγάλους θεολόγους που κόσμησαν τα Ορθόδοξα Πατριαρχία και τις αυτοκέφαλες εκκλησίες. Εκείνο ωστόσο που προξενεί μεγάλο θαυμασμό είναι το γεγονός ότι από τις αρχές της δεκαετίας του 80, ακριβώς απέναντι από το μοναστήρι, έχει κατασκευαστεί το Κοινοβούλιο του Ισραήλ. Δεν είναι και λίγο απέναντι από τη Βουλή του Κράτους να στέκεται περήφανο το καστρομονάστηρο του Σταυρού με τις σημαίες του Πατριαρχείου μας και της Ελλάδας να κυματίζουν αγέροχες. Δυτικά της Ιερουσαλήμ, σε μια καταπράσινη περιοχή, βρίσκεται η Ορεινή, ο τόπος καταγωγής του Τιμίου Προδρόμου. Πρόκειται για μία από τις ομορφότερες περιοχές της Ιουδαίας και εδώ χτίστηκε μικρό μοναστήρι αφιερωμένο στον Πρόδρομο για να θυμούνται πάντοτε οι προσκυνητές τον τελευταίο μεγάλο προφήτη. Λίγα μέτρα μακρύτερα υπάρχει μεγάλο ρωσικό ορθόδοξο γυναικείο μοναστήρι κοντά στο σημείο που κατά την παράδοση ήταν το σπίτι της Ελισάβετ, στο οποίο Αναστάσα Μαριά με πορεύθη. Είναι το μέρος όπου έγινε η συνάντηση των δύο συγγενών όταν και οι δύο κυοφορούσαν τα ευλογημένα τέκνα τους. Εδώ παρέμεινε η Παναγία μας για 3 μήνες πριν επιστρέψει στην δική της κατοικία. Στο ρωσικό ορθόδοξο μοναστήρι δείχνεται και η πέτρα πάνω στην οποία στάθηκε ο Άγιος Ιωάννης ο Πρόδρομος όταν έκανε το πρώτο του κήρυγμα. Και εσύ, Βηθλέεμ, γη Ιούδα, ουδαμός ελαχίστη ή εν της ηγεμόσιν Ιούδα, εξούγαρ εξελεύσεται ηγούμενος, ως της ποιμανή των λαών μου, τον Ισραήλ. Πραγματικά, ο προφητικός λόγος επαληθεύθηκε πλήρως. Αυτό το μικρό και άσημο χωριό της βιβλικής εποχής, η Βηθλέεμ, έγινε πασίγνωστο στα πέρατα της Οικουμένης. Είναι η πόλη στην οποία γεννήθηκε ο σωτήρας και λυτρωτής του κόσμου. Εκείνη την περίοδο, ο αυτοκράτορας της Ρώμης έδωσε διαταγή να απογραφούν όλοι οι κάτοικοι, ο καθένας στον τόπο της καταγωγής του. Ανέβη δε και Ιωσήφ εις πόλην ή της καλείτε Βηθλέεμ, απογράψαστε συν Μαριάμ ούσι εγγύο. Είχαν όμως συμπληρωθεί οι μέρες. Το βράδυ εκείνο η Παναγία μας γέννησε το Χριστό μας μέσα σε ένα φτωχικό σπήλαιο. Δεν υπήρχε κάποιο άλλο κατάλημα. Η Βηθλέεμ απέχει σχεδόν 10 χιλιόμετρα από την Ιερουσαλήμ και είναι χτισμένη, όπως και τα Ιεροσόλυμα, σε λόφους και πλαγιές. Πρόκειται για μία πόλη που συνεχώς αναπτύσσεται και κατοικείται από Άραβες. Τα ιστορικά στοιχεία περιτεύουν, αφού κυριαρχεί το ένα και μόνο γεγονός που χώρισε στη μέση ολόκληρη την ανθρώπινη ιστορία. Η Αγία Ελένη είναι η πρώτη που χτίζει εκκλησία στον ευλογημένο αυτό τόπο, αφού προηγουμένως ανακάλυψε το σπήλαιο της Θείας Γεννήσεως, γκρεμίζοντας τον ειδωλολατρικό ναό που είχε χτιστεί εκεί και είχε αφαιρωθεί στον Άδωνη. Η εκκλησία της ήταν μεγαλόπρεπη και ο Μέγας Ιουστινιανός την έκανε ακόμα πιο λαμπρή. Στο κέντρο της πόλης υπάρχει μεγάλη πλακόστρωτη πλατεία που καταλήγει
σε μεγάλο πέτρινο οικοδόμημα. Περνώντας ο προσκυνητής από την εμφανώς χαμηλωμένη κεντρική είσοδο, βρίσκεται μέσα σε ένα θαυμάσιο ναό. Σώζεται μέχρι και σήμερα από τον 6ο αιώνα, αφού οι Πέρσες κατακτητές του 614 δεν τον κατεδάφισαν. Είχαν δει στην εικόνα της γεννήσεως του Κυρίου την προσκύνηση των μάγων, οι οποίοι ήταν αγιογραφημένοι με περσικές ενδυμασίες. Νομίζοντας οι κατακτητές ότι λατρεύονταν περσικές θεότητες, δεν κατέστρεψαν τον ναό που παρέμεινε ο μοναδικός της Αγίας Γης που σώζεται από την εποχή του Ιουστινιανού και δεν έπαψε ποτέ να λειτουργεί ως χριστιανική εκκλησία. Πρόκειται για μια υπέροχη πεντάκλητη βασιλική που σχηματίζει σταυρό. Σε μερικά σημεία στους τοίχους αλλά και στο δάπεδο σώζονται τμήματα από τα περίφημα ψηφιδωτά που τους προηγούμενους αιώνες κάλυπταν ολόκληρο το ναό. Μα κανένας συνειδητός προσκυνητής δεν έχει χρόνο να παρατηρήσει το ναό. Η ψυχή του ανυπομονεί να βρεθεί στο σπήλαιο της γεννήσεως, λαχταρά να προσκυνήσει που εγεννήθη ο Χριστός. Ποια λόγια μπορούν να περιγράψουν αυτή την ευλογημένη αγωνία? Κάτω από το ιερό του ναού υπάρχει το μικρό σπήλαιο όπου η Παρθένος των υπερούσιων τίκτη. Και η γη το σπήλαιον το απροσίτο προσάγει. Άγγελοι με τα αστέρος οδηπορούσι δήμας γαρε γεννήθη παιδίων νέων ο προαιώνων Θεών. Μια μικρή πέτρινη σκάλα οδηγεί στο αγιασμένο σπήλαιο. Τότε δεν ήταν παρά ένας στάβλος για τα άλογα ζώα. Σήμερα είναι καλυμμένο ολόκληρο με μάρμαρα και κάθε πρωί τελείται η Θεία Λειτουργία στην Ορθόδοξη Αγία Τράπεζα που σκεπάζει το ευλογημένο προσκύνημα. Αυτό που σημειώνεται με το ασημένιο αστέρι στο δάπεδο. Είναι το ακριβές σημείο όπου η Παναγία Παρθένος γέννησε τον Κύριο ημών Ιησού Χριστό. Τι ευλογία πραγματική να βρίσκεσαι εδώ. Αυτός είναι ο τόπος όπου ανέτειλε το κόσμο το φως το της γνώσεως. Το φως το της γνώσεως εναυτή γαρή της. Αυτός είναι ο τόπος που ο αστήρ ελθόν έστι επάνω ουήν το πεδίον. Εδώ γεννήθηκε ο Χριστός μας. Και σε γινώσκην εξύψους ανατολήν, Κύριε δόξασι. Και έτεκε τον ιόν αυτής των πρωτότοκων και εσπαργάνωσεν αυτόν και ανέκλινεν αυτόν εν τη φάτνη. Σχεδόν απέναντι από το σημείο που γεννήθηκε ο Κύριός μας βρίσκεται η Αγία Φάτνη, ο χώρος δηλαδή που η Παναγία μας τοποθέτησε το θείο βρέφος για να το ζεσταίνουν τα ζώα με τα χνότα τους. Εδώ, κάτω από τα μάρμαρα, ήταν το πρώτο κατάλημα του νεογέννητου θεανθρώπου.
συγκλονίζεται η ψυχή των προσκυνητών όταν αναλογίζεται την ταπείνωση του Θεού μας. Ο βασιλιάς της δόξης στη φάτνη των ζώων. Σε αυτό το μέρος ήρθαν πρώτοι από όλους τους ανθρώπους οι ταπεινοί βοσκοί και προσκύνησαν τον Κύριο και κάπου εδώ, ακολουθώντας το λαμπρό αστέρι, έφτασαν μάγοι από Ανατολών και είδον το πεδίον με τα Μαρίας της μητρός αυτού και το προσκύνησαν προσφέροντάς του τα δώρα τους χρυσών και Λίβανον και Σμύρναν. Όλοι οι χριστιανοί έχουν δημιουργήσει αιώνες τώρα αυτόν τον τόπο στη φαντασία τους από μικρά παιδιά. Μα η συγκίνηση που νιώθει κάποιος στο μέρος αυτό είναι πέρα από κάθε φαντασία. Πριν φύγει από το ναό, ασπάζεται την εικόνα της Παναγίας της Βηθλεεμίτισσας και παίρνει ως τελευταία ανάμνηση αυτό το αμυδρό χαμόγελο που φαίνεται στα χείλη της μητέρας του Κυρίου και Θεού μας. Το χαμόγελο για το νεογέννητο βρέφος που κρατά στην αγκαλιά της. Και επιμένες ήσαν εν τη χώρα τι αυτοί που παρέμεναν στους αγρούς φυλάσσοντας τα ζωντανά τους εκείνο το ευλογημένο βράδυ που γεννήθηκε ο Χριστός μας, αναφέρει ο Ευαγγελιστής Λουκάς. Από τότε μέχρι σήμερα η περιοχή ονομάζεται Χωριό των Ποιμένων. Απέχει περίπου 1 χιλιόμετρο από την Βηθλεέμ και εδώ υπάρχει όμορφο και μεγάλο ελληνορθόδοξο μοναστήρι. Είναι χτισμένο στο μέρος όπου οι ταπεινοί βοσκοί δέχτηκαν απροσδόκητη επίσκεψη από άγγελο Κυρίου που τους έφερε τη χαρμόσυνη είδηση ότι ετέχθη σήμερον σωτήρ. Ήταν οι πρώτοι από όλους που μάθαιναν τη γέννηση του Μεσσία και λυτρωτή. Και εξέφνης έγινε το πλήθος στρατιάς ουρανίου που υμνούσαν τον Κύριό μας λέγοντας «Δόξα εν υψίστης Θεό και επί γης ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία». Στο μικρό σπήλαιο που βρίσκονταν οι ποιμένες όταν είδαν τους αγγέλους να δοξολογούν το Θεό μας, η Αγία Ελένη οικοδόμησε την πρώτη σχεδόν υπόγεια εκκλησία. Σήμερα, πάνω από το μικρό σπήλαιο, σώζονται ίχνη από τη σπουδαία εκκλησία που έχτισε ο Ιουστινιανός, αλλά και από δύο άλλους μεταγενέστερους ναούς. Πρόκειται για τις εκκλησίες που κατέστρεψαν οι διάφοροι επιδρομείς. Για τους αιώνες που ακολούθησαν, το μόνο που παρέμενε στην περιοχή ήταν το μικρό παρεκκλήσιο στο σπήλαιο. Στο δάπεδό του σώζονται ψηφιδωτά από την εποχή της Αγίας Ελένης. Όμως, ο πιο σημαντικός χώρος προσκυνήματος είναι ο τάφος τριών εκ των θεασαμένων των Κύριων Ποιμένων. Δείχνεται με λευκό μαρμάρινο σταυρό στο δάπεδο, ενώ μέσα στο ναό φυλάσσονται και Άγια Λείψανα που βρέθηκαν εδώ. Τις τελευταίες δεκαετίες οικοδομήθηκε νέα μεγάλη τρισυπόστατη εκκλησία που αφιερώθηκε στη σύναξη της Θεοτόκου, τους Αγίους Αρχαγγέλους και τον Άγιο Παντελεήμονα. Βρίσκεται λίγα μέτρα μακρύτερα από το σπήλαιο και εκτός από προσκυνηματικός ναός για τους εκατοντάδες επισκέπτες που έρχονται καθημερινά, λειτουργεί και για τις ανάγκες του αραβόφωνου Ορθόδοξου Ποιμνίου. Όχι πολύ μακριά από το χωριό των Ποιμένων και τη Βηθλεέμ, υπάρχει ένα μικρό σπήλαιο. Σε αυτό, κατά την παράδοση, διανυκτέρευσαν οι μάγοι αφού προσκύνησαν τον Κύριο και Θεό μας που είχε γεννηθεί στη Βηθλεέμ. Εδώ, χρηματιστέντες κατόναρ, μία ανακάμψε προς Ηρώδην, διάλυς οδού ανεχώρησαν εις την χώραν αυτών. Όταν ο Άγιος Θεοδόσιος, που καταγόταν από την Καπαδοκία, ήρθε τον 5ο αιώνα στην περιοχή, επιθυμώντας να βρει τόπο κατάλληλο για να φτιάξει μοναστήρι,
ανακάλυψε με θαυμαστό τρόπο αυτό το σπήλαιο. Δημιούργησε λοιπόν το μεγάλο του κοινόβιο, στο οποίο έζησαν εκατοντάδες μοναχοί με προσευχή και άσκηση, διδασκόμενοι την καθαρή πίστη αλλά και την προσφορά στο συνάνθρωπο. Ο Άγιος του μοναστήρι δημιούργησε εργαστήρια, πτωχοκομεία, γυροκομεία και νοσοκομεία, ενώ τελειοποίησε το μοναχικό σύστημα, οργανώνοντας υποδειγματικά τον τρόπο της κοινής ζωής και έλαβε τον χαρακτηρισμό κοινοβιάρχης. Στο σπήλαιο των μάγων, εδώ που άλλαξαν τη διαδρομή τους με θεϊκή παρέμβαση για να μην μάθει ο Ηρώδης το μέρος που είχε γεννηθεί ο νέος βασιλιάς, έθαψαν οι πατέρες τον Άγιο Θεοδόσιο μετά την ουσιακή του κοίμηση. Στο σπήλαιο αυτό υπάρχουν μέχρι σήμερα και αρκετοί τάφοι άλλων Αγίων της Εκκλησίας μας. Το σημερινό μοναστήρι περιλαμβάνει το σπήλαιο, νέα εκκλησία του προηγούμενου αιώνα, αλλά και χαλάσματα από την Παλαιά Μονή. Είναι χτισμένο πάνω στο ίδιο οροπέδιο που είχε οικοδομήσει ο Άγιος το κοινόβιό του. Από το μέρος αυτό ξεκινάει η άγονη έρημος της Ιουδαίας. Δυστυχώς στις μέρες μας, οι ντόπιοι κάτοικοι της φτωχής περιοχής γύρω από τη Μονή συχνά φανατίζονται και προκαλούν φθορές στο μοναστήρι. Στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε το πρώτο μέρος του οδηπορικού μας. Γνωρίσαμε με συντομία την Αγία Πόλη της Ιερουσαλήμ και τα προσκυνήματά της, αλλά και την ευλογημένη Βηθλέμ. Στο δεύτερο μέρος θα γνωρίσουμε την περίφημη Λαύρα του Αγίου Σάβα και πολλές άλλες περιοχές της Αγίας Γης, όπως τη Ναζαρέτ, την πόλη του Ευαγγελισμού, το μέρος όπου έγινε το πρώτο θαύμα του Κυρίου μας στην Κανά της Γαλιλαίας, το θείον όρος της Μεταμορφώσεως, εκεί που έλαμψε η θεϊκή του δόξα, την πόλη της Ιεριχούς και τα μοναστήρια στην γύρω από αυτήν έρημο. Θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε για την προσοχή με την οποία παρακολουθήσατε το πρώτο μέρος και να σας καλέσουμε να δείτε και το δεύτερο. Αν υπάρχουν κάποιες ατέλειες ή παραλήψεις, ζητούμε την κατανόησή σας. Όλες οι πληροφορίες που αναφέρθηκαν προήλθαν από τα σχετικά χωρία της Αγίας Γραφής και τα ιστορικά και λοιπά στοιχεία μαζί με τα όσα η παράδοση διασώζει, τα αντλήσαμε από τις επίσημες πηγές της Ιεροσολυμητικής Ιστορίας. Το σπάνιο και δυσέβρετο κείμενο του μακαριστού Αρχιεπισκόπου Αθηνών, Χρυσόστομου Παπαδόπουλου, υπήρξε ο άριστος καθοδηγητής μας. Όλη η προσπάθειά μας αναφέρεται σε εσάς, τους προσκυνητές της Αγίας Γης. Σας ευχαριστούμε και αν πραγματικά από το έργο μας έμεινε κάτι στην ψυχή σας, ζητούμε την προσευχή σας για όλους εμάς. Ήδη έχετε διαβάσει τα ονόματα όλων των συντελεστών αυτής της παραγωγής. Άξιο το προσκύνημά μας, έστω και οπτικό-ακουστικό.